Σε πολύ δύσκολη κατάσταση φαίνεται ότι έχει περιέλθει η τουρκική οικονομία, αφού εδώ και μερικές ημέρες η συναλλαγματική ισοτιμία της τουρκικής λίρας δέχεται ισχυρότερες πιέσεις, με αποτέλεσμα σήμερα τιμή της έναντι του αμερικανικού δολαρίου να πλησιάζει να ξεπεράσει και αυτή των 8,80. Δηλαδή, ένα αμερικανικό δολάριο να ισούται με 8,80 τουρκικές λίρες. Και όπως είναι γνωστό, η αύξηση της ισοτιμίας προκαλεί τρομερά προβλήματα στο εμπόριο, στη βιομηχανία, γενικά σε όλο το εύρος οικονομίας της Τουρκίας, πλήττοντας φυσικά τους πολίτες της. Θα πρέπει όμως να επισημανθεί ότι στο σημερινό διάγραμμα της ισοτιμίας της τουρκικής λίρας έναντι του δολαρίου παρατηρούμε ότι κάποια στιγμή υπήρξε και μια προσπάθεια εξισορρόπησης της κατάστασης, με εκδήλωση αγορών, που πολύ πιθανόν να σημαίνει ότι υπήρξε κάποιο είδους παρέμβαση, ώστε να σταματήσει η κατρακύλα. Αλλά αυτό κράτησε μόνο λίγα λεπτά και ενώ η ισοτιμία κατέβηκε κάτω από τα 8,73, πολύ γρήγορα αναρριχήθηκε πάνω από τα 8,79. Πού οφείλεται όμως αυτό? Φυσικά η τουρκική οικονομία και λόγω της πανδημίας δεν είναι και στα καλύτερά της. Αλλά αυτό που αναφέρεται σε πρόσφατο δημοσίευμα της ιστοσελίδας capital.gr είναι πως η Wall Street Journal σε άρθρο της έγραψε ότι οι αποφάσεις της Αμερικανικής Ομοσπονδιακής Κεντρικής Τράπεζας, της Fed, οι οποίες λένε ότι θα περιλαμβάνουν αύξηση των επιτοκίων στα τέλη του 2023, θα πλήξει τις αναδυόμενες αγορές, που είναι εξαρτώμενες από το αμερικανικό δολάριο. Και μία από αυτές είναι η Τουρκία, η οποία σε συνδυασμό με τη διαρκή επιθυμία του Τούρκου Προέδρου Ταγιέπ Ερντογάν να μειωθούν τα επιτόκια από την Τουρκική Κεντρική Τράπεζα, θα προκαλέσει τεράστιο κλειδονισμό στην Τουρκία, ο οποίος έχει ήδη αρχίσει να διαφαίνεται, όπως μπορούμε να δούμε και εμείς τις τελευταίες ημέρες. Και όλα αυτά σε μια χώρα όπου ο πληθωρισμός και η ανεργία καλπάζουν και δημιουργούν ένα εκρηκτικό μείγμα φτώχειας, που όπως είναι γνωστό, η φτώχεια, η ανέχεια φέρνουν πάντα και κοινωνικοπολιτικές εξελίξεις.